Βρισκόμαστε ήδη στην πλατφόρμα Μελέτη Online. Εδώ είναι συγκεντρωμένο όλο το εκπαιδευτικό περιεχόμενο του προγράμματος Μελέτη Online. Ας δούμε πώς μπορούμε να βοηθήσουμε καθέναν από τους 3 βασικούς μαθησιακούς τύπους να κάνει την καθημερινή του μελέτη. Ας κάνουμε μία προσέγγιση στην περίπτωση που θέλουμε να βοηθήσουμε έναν κιναισθητικό τύπο μαθησιακό να μελετήσει. Επιλέγουμε την τάξη. Στη συνέχεια την κατηγορία του μαθήματος που θέλουμε ο μαθητής να μελετήσει και στη συνέχεια το μάθημα. Για τον κιναισθητικό μαθησιακό τύπο χρησιμοποιούμε το τεστ. Το τεστ είναι το φύλλο εργασίας του μαθήματος. Αυτό θα το χρησιμοποιήσουμε συνδυαστικά με το e-book του μαθήματος. Πώς θα το καταφέρουμε αυτό? Θα εκτυπώσουμε το φύλλο εργασίας του μαθήματος και στη συνέχεια θα επιλέξουμε το e-book. Παρατηρούμε ότι σε αυτή την περίπτωση το παιδί έχει τη δυνατότητα να βλέπει και να ακούει τη συγκεκριμένη ερώτηση. Τότε, βλέποντας ποιες είναι οι λέξεις κλειδιά του μαθήματος, στην προκειμένη περίπτωση η Αγία Γραφή, ο Γουτεμβέργιος, ο 15ος αιώνας, το 1600 γλώσσες και διαλέκτους, τότε αυτά τα στοιχεία θα πρέπει να τα συμπληρώσει στο φύλλο εργασίας του. Με τον τρόπο αυτό κιναισθητοποιεί το αντικείμενο προς μάθηση και έχει περισσότερες πιθανότητες να αφομοιώσει τη γνώση. Αφού το παιδί μελέτησε το μάθημα, πρέπει να έχει ένα εργαλείο έτσι ώστε να μπορεί να εκτιμήσει κατά πόσο κατανόησε το μάθημα που μελέτησε. Γι' αυτό το λόγο θα χρησιμοποιήσει το ηλεκτρονικό τεστ της ενότητας. Εδώ πιθανότητα να του ζητηθεί email και κωδικός. Πληκτρολογή 1@1.gr 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ποιο είναι το πρώτο βιβλίο που τυπώθηκε? Η Αγία Γραφή, η Οδύσσεια, η Ηλιάδα ή το Κοράνι? Σωστή απάντηση είναι η Αγία Γραφή. Φαίνεται αμέσως ποια είναι η σωστή απάντηση και δίνεται απάντηση στο μαθητή γι' αυτό. Ποιος τύπωσε για πρώτη φορά την Αγία Γραφή? Ο Γουτεμβέργιος, ο Γαλιλαίος, ο Νεύτωνας ή ο Ερεμίας? Πότε τύπωσε ο Γουτεμβέργιος για πρώτη φορά την Αγία Γραφή? Τον 14ο, τον 15ο, τον 16ο ή τον 17ο αιώνα? Εάν μία απάντηση απαντηθεί λάθος, τότε αμέσως το σύστημα ενημερώνει το μαθητή για τη λανθασμένη απάντηση που έδωσε, αλλά του υποδεικνύει και τη σωστή. Εφόσον ο μαθητής συνεχίζει να απαντά στις ερωτήσεις, έχει τη δυνατότητα κατά τη διάρκεια της διεξαγωγής του τεστ να πάει στο περίγραμμα. Εκεί βλέπει σε πόσες ερωτήσεις έχει απαντήσει σωστά και σε πόσες όχι. Ένα εργαλείο μελέτης που παροτρύνουμε συχνά τους μαθητές να χρησιμοποιούν είναι το Test Plus. Στο Test Plus ζητούμε από το μαθητή να γράψει ολοκληρωμένα τη σωστή απάντηση. Το Test Plus είναι ένα εργαλείο που βοηθάει πολύ στο μαθητή να μάθει να γράφει σωστά. Ένα εργαλείο που βοηθάει εξαιρετικά και στην έκθεση. Μια και το παιδί εξοικειώνεται με το γραπτό λόγο. Ας δούμε με τη βοήθεια του πίνακα My Step της ταξινομίας του Bloom με ποιον τρόπο βοηθούμε τον κιναισθητικό τύπο να μελετήσει. Στο πρώτο επίπεδο που αφορά τη γνώση, το παιδί μελετά με τη βοήθεια του e-book και του τεστ. Στο δεύτερο επίπεδο που αφορά την κατανόηση, το παιδί χρησιμοποιεί το e-test. Στο τρίτο επίπεδο της εφαρμογής, το παιδί χρησιμοποιεί το Test Plus. Έτσι, έχει βάλει γερά θεμέλια για να μπορέσει να ανέβει τα επόμενα επίπεδα της ταξινομίας του Bloom, που είναι η ανάλυση, η σύνθεση, η δημιουργία.